Γεια σας παιδιά, καινούριο βίντεο εδώ του 2025. Καλό 2025. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε ένα V1 με τον Βασίλη και τον Ραφαήλ. Πείτε γεια. Γεια, παιδιά. Πατήστε ready. Καλό 2025. Εγώ έχω πατήσει ήδη. Καλό 2025 σε όλους. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Επίσης κάντε όλοι ένα subscribe για να βλέπετε τα νέα βιντεάκια που ανεβαίνουν εδώ μαζί μας και θα περνάμε υπέροχα. Ωραία, σήμερα ο στόχος είναι ποιος θα πάρει τα περισσότερα kills, παιδιά. Είστε έτοιμοι? Ναι, να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος στο 1v1. Και πάμε να δούμε. Ξεκινάει μια αναμέτρηση αμέσως τώρα, δυνατή. Ελπίζω, παιδιά, να ακούτε τα παιδιά που μιλάνε. Ελπίζω. Εντάξει. Για γράψτε στα σχόλια σας, παιδιά, τι rank είστε στον Battle Royale. Ή γενικά rank reload, ό,τι παίζετε. Ναι. Ό,τι παίζετε εσείς. Πείτε μας rank. Εγώ προσωπικά είμαι Diamond 1 στο rank το κανονικό Zero Build και rank reload Gold 2. Στο κανονικό. Εγώ είμαι rank reload Platinum 3 και στο Chamber X είμαι πόσο είναι? Silver 2. Στο Zero Build πάντα, γιατί μιλούμε για Zero Build και Build Mode. Λοιπόν, εγώ θα λουτάρω, το loadout μου για μένα είναι Enforcer AR, Shotgun και Reaper Sniper και αυτά. Δεν ξέρω. Reaper Sniper. Δεν επιτρέπονται τα healings, να πω. Αχα, ναι. Όποιος πάρει healings χάνει απλά. Ωραία. Ο καλύτερος θα κερδίσει. Όποιος είναι ο καλύτερος θα κερδίσει, παιδιά, να ξέρετε. Πάλι εδώ παίρνω εγώ το σναϊπερίτο μου που λέγεται Reaper Sniper. Sniper μου, φτιάχνω μία το Enforcer μου AR. Όχι, είμαι χαζός, έφτιαξα Sniper τόση ώρα. Ωραία, παίρνω και το Pump Shotgun το χρυσό και έρχομαι κάτω. Πώς να απαγορεύω τα healings, όχι ότι με νοιάζει ιδιαίτερα, γιατί εγώ δεν παίζω με healings. Εντάξει. Με έφαγες. Ωραίος και με τρώασε. Παρέ, με το χόλο του Easter, ωραίος και εσύ με έφαγες. Ωραία, πάλι δύο εκείνη μέσα. Μ' αρέσει παράγω. Καλό είναι. Ο Βαγγέλης δεν ξέρετε, είναι pro player. 124. Το πήρα. Όχι. 77, τέλειο. Ό,τι να είναι. 121 και 303. Τι έκανε ρε το παιδί? Τι έκανα? Εγώ να ξέρεις δεν έχω ιδέα πως έριξε τόσο. 303. Ωραίο. Παιδιά, να ξέρετε να κάνετε like και subscribe για να ανεβούν κι άλλα τέτοια βιντεάκια. Πριν αυτό το βίντεο, αυτοκαταστροφή. Και κάντε και like, ο στόχος είναι τα 20 likes, όποιος τα καταφέρει respect. Πραγματικά. Γιατί είναι το πρώτο μας βίντεο το μεγάλο στην ουσία του Βαγγέλη και πρέπει να δώσω ένα respect. Ήθελα από πίσω ο Βαγγέλης και είναι σκότωσε. Πόσα kills έχετε? Εγώ έχω ένα μόνο. Βαγγέλη, πόσα kill έχεις? 5. 5, όσο και με τώρα. 6. Έλα ρε φίλε, δεν σας βλέπω. 3, εγώ να μην δεν είχα πίσω. Ouch, όπα ρε. Ακούω αυτό. Και έχω και το Ραφαήλ από πίσω. Όπα ρε. Έχω 2 άτομα εδώ. Σίγουρα. Έχω πεθάνει χθες. Ναι, σίγουρα ρε. Τι έκανα? Μα τι έκανα? Και νιώθω
Όχι. Ω, δυνατός. Ο στόχος είναι στα 30 kills. Όποιος πάρει πρώτος 30 kills. Εντάξει ρε, σίγουρα. Σίγουρα θα πάρω 30 kills, εγώ σίγουρα ρε. Λοιπόν, πάω να πάρω minigun για να τους πάω εύκολα. Να πάρω 30 kills. Με minigun όλα θα φτιάξουμε. Πάμε για third party με το minigun, θα είναι το καλύτερο. Ο πρώτο όπε και το έκανε. 30 λέει μόνο ρε, το ψέμα. Σπάς τους ήχους εδώ πέρα. Πας εδώ πράγματα. Ouch. Αλλάζει το πράγμα τώρα. Είμαι ότι χειρότερο υπάρχει, είμαι ότι χειρότερο υπάρχει. Είμαι ότι χειρότερο υπάρχει. Έλα ρε, είμαι ότι χειρότερο ρε μπρο, δεν γίνεται. Εντάξει, ο Βαγγέλης θα το κερδίσει, σίγουρα το κέρδει, παιδιά, το ξέρω από τώρα. Εγώ και ο Ραφαήλ δεν υπάρχει περίπτωση να το κερδίσουμε. Έλα ρε Βασίλη, γιατί είσαι το minigun. Έτσι, για να σπάω το σύμφωνο, γιατί τους πάνε τα νεύρα τα σήματα. Βασίλη, ας το minigun. Όχι, με δεν. Bye bye, εύκολο. Με το minigun εύκολο σου. Με τι με έφαγες ρε Μεϊά, το χώρο του είσαι... Το χώρο του είσαι, αυτό το όπλο είναι πόσο σπασμένο, πόσο καλό, δεν φαντάζεσαι. Bye bye. Βασίλια στο minigun. Βασίλια στο minigun. Δεν θα πετύχει γιατί με πεπέγιασε ο να ξέρετε. Βασίλια στο minigun. Ακούγεσαι. Ναι, σίγουρα θα πεθάνω. Σίγουρα θα πεθάνω από 2 χετσοτήρια. Σίγουρα, ρε. Το minigun δεν θα με βοηθήσει, sorry που το λέω. Το αγαπημένο μου όπλο δεν θα με βοηθήσει τώρα στο φάσο. Κοιτάξτε, παιδιά, κοιτάξτε. Πάμε της καρδιάς σας. Παίρνει για σνάιπερ ο άλλος, ρε. Σνάιπ αληθεία, σνάιπ αληθεία. Όχι, για λίγο. Τίποτε. Ναι, πάει το minigun, τέλος παιδιά. Το οκτά μας. Ή και όχι. Α, ναι. Ναι. Κάνω εγώ, ναι, πάω W με το minigun έχω, εντάξει. Εντάξει, με πέγγας, το δουλεύω σιγά σιγά. Ω, νόσκο.
δεν ξέρω. Δεν το είδα. Έλα, όχι με αυτό το πράγμα, το τρίγωνο, έλα. Παιδιά, πάω να κατασκηνώσω γιατί εγώ δεν θα τα καταφέρω. Είναι όλοι τόσο καλοί. Εγώ είμαι καλός Βασίλη, εγώ δεν είμαι ο καλός άμψος. Όντως, ο Βαγγέλης είναι καλός. Ο Ράφαελ δεν είναι τόσο καλός. Κι εγώ έτσι ήμουνα και χειρότερα και έγινα καλό. Πώς έγινες τόσο καλός, δεν έχω ιδέα. Έλα, δεν θα μου πει το kill! Βαγγέλης είναι πίσω kill, ναι, πάρα με sniper. Άρα με sniper, αλήθεια. Ωπα ρε, δεν με το πήκαξε. Έχω ήδη 20 kills, παιδιά, πώς αισθάνεστε? Ναι, και εγώ έχω 7 μόνο, καλά, εντάξει. Ωρε, σπαμ! Σκυλί του πολέμου. Άμα βλέπετε πάκι κάπου θα το γνωρίζετε αυτό. Ναι. Όπα! Έλα ρε, τι κλεφτοκύλα, Βαγγέλη. Σκά τι κλεφτοκύλα, όσο εγώ φταίω. Ναι. Ω! 121. Έλα. Όχι, δεν πρόλαβα να χτίσω. Ναι. Ρε. Έχω 25 kills, παιδιά. Άλλα 5 και κέρδισα. Πόσα kills έχετε? Εγώ 9. Δεν με φτάνετε ούτε να τρώγα ένα σουβλάκι. 303. Πού έφαγες ρε. Νοσκόπ, αλήθεια τώρα. Κι άλλα 3 κιλάκια θέλω. Πώς πέρασε από το γόλι σήμερα. Ναι. Σέρνει το high ground. Ρε. Όχι, με έφαγε ο Ραφαήλ από πίσω. Όχι, ήθελα να σκάνω με σνάιπερ. Ναι. Ναι, σίγουρα, ναι. Και άλλα 2 κιλάκια, που είστε? 100% βασίλειο. Όχι κι άλλος, no way. Ναι. Έλα, Ραφαήλ, και εσύ και τέλος το challenge. Ναι, όντως. Φτάσαμε 30 kills κιόλας, πότε ρε. Dead.
Αυτό ήτανε παιδιά. Κέρδισα. Σίγουρα. Και τα λέμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Αντίο.